Βρισκόμαστε στο χωριό Σικιά και αυτό το τέρας πίσω μου είναι η Γκιώνα και θα το ανεβούμε αύριο. Θα προσπαθήσουμε βασικά να το ανεβούμε και όπως λένε εδώ οι προβλέψεις θα ανεβούμε από το εύκολο μονοπάτι, από τον Καραγιάννη, με οδηγό ποιον άλλον? Γιωργάρα, κομμάτι νούμερο 1, κομμάτι νούμερο 2 και ο Θεός βοηθός. Εμείς θα μείνουμε εδώ απόψε. Είμαστε στο προσκοπικό καταφύγιο της Σικιάς και αύριο το πρωί με την αυγούλα νωρίς θα ξεκινήσουμε. Πίσω μου τα βουνά που βλέπουμε είναι τα Βαρδούσια. Παιδιά, πραγματικά είναι φοβερό το μέρος, φοβερό. Ελάτε να σας πάρω λίγο μέσα να δείτε που θα μείνουμε απόψε. Εδώ είμαστε στο σαλονάκι και τηλεορασίτσα. Γεια σου Γιάννη. Γεια. Και εδώ είναι τα δωμάτια που θα μείνουμε. Στήλη καταφυγίου, Γιωργάρας ετοιμάζει τα πυροβόλα του. Πραγματικά από τα πιο ωραία καταφύγια που έχω μείνει ποτέ και με την πιο ωραία θέα. Αυτό εδώ το εξωπραγματικό τέρας που ορθώνεται πίσω μου είναι η μεγαλύτερη ορθοπλαγιά των Βαλκανίων με υψομετρική διαφορά από το σημείο που βρισκόμαστε 1800 μέτρα. Αύριο θα επιχειρήσουμε να ανεβούμε εδώ πάνω στην κορυφή, την πυραμίδα, 2.500 και 10 μέτρα μέσα από ένα δύσκολο μονοπάτι, μία από τις 3 δυσκολότερες διαδρομές στην Ελλάδα, το μονοπάτι Καραγιάννη. Με πολλή πίστη και αγώνα πιστεύω θα τα καταφέρουμε. Και επειδή χωρίς ενέργεια δεν γίνεται τίποτα, έχουμε έρθει σε μια πολύ ωραία ταβέρνα Γκιώνα, να φάμε τα κοψίδια μας για να έχουμε ενέργεια αύριο να ανεβούμε το τέρας. Το χωριό που βρισκόμαστε εδώ, η Σικιά, πήρε το όνομά της από την Ισκιά, από τον Ίσκιο, γιατί όταν πέφτει ο ήλιος εδώ πέρα δεν έχουμε φως και έχει κάνει σκιά. Γι' αυτό λοιπόν το είπανε Σικιά το χωριό. Εδώ θα γίνει το πεδίο των μαχών, των πρώτων μαχών και αύριο θα έχουμε το δεύτερο πεδίο. Άρε Λεβέντη Γιώργη. Τι να κάνουμε. Πάνω από τα δέντρα εκεί να πάμε. Θα πάμε πιο αριστερά από τα δέντρα. Πιο αριστερά από τα δέντρα. Ναι. Θα περάσουμε πάνω πίσω. Από τα δέντρα, πάνω από τα δέντρα και θα βγούμε εκεί στα τελευταία τα έλατα επάνω. Μπράβο, ναι. Έχουμε νέα. Βγάλαμε πάπα. Ήρθε η ώρα για την ενέργεια, Γιωργάρα. Θα στριμώξει τα παιδιά. Όλα καλά. Έχουμε το briefing πριν την ανάβαση. Συζητάμε το τι θα φάμε αύριο και πώς θα ανεβούμε αυτό το θηρίο. Έχει αρχίσει και κάνει πάρα πολύ κρύο, αλλά έχουμε τρομερή ενέργεια, τρομερή όρεξη. Να δούμε αν θα μας μείνει και καθόλου αύριο. Άρα πώς φαίνεται? Τέλεια Φώτη. Θα ανεβούμε? Θα δείξει. Για πες. Προβατίνα. Κομμάτο, πώς φαίνεται? Θα πάμε. Το άλλο το κομμάτι εδώ. Οπωσδήποτε. Εντάξει. Για πλάκα. Θα πάμε. Για πλάκα. Αυτό ήταν για σήμερα. Θα προσπαθήσουμε να κοιμηθούμε λίγο γιατί έχουμε και υπερένταση από την αγωνία. Και τα λέμε πάλι αύριο το πρωί. Καλό βράδυ. Καλημέρα. Ξημέρωσε. Ξεκινάμε σιγά σιγά, ετοιμαζόμαστε. Είμαστε ακόμα στο καταφύγιο. Περιμένουμε λίγο να χαράξει και να ξεκινήσουμε να μπούμε στο λαζόρι μας σιγά σιγά και να ξεκινήσουμε για πάνω. Ελάτε.
Τα υπέροχα βουνά που βλέπουμε πίσω μας είναι τα Βαρδούσια. Έχουμε ξεκινήσει, μπήκαμε στο λαζόρεμα και σε λίγο θα βρούμε τη διασταύρωση για το μονοπάτι Καραγιάννη. Πίσω μου ακριβώς είναι η ορθοπλαγιά της Γκιώνας, η μεγαλύτερη ορθοπλαγιά των Βαλκανίων, 1800 μέτρα υψομετρική, με πολλά σημεία με αρνητική κλίση. Δύσκολη ανάβαση, αλλά τα κομμάτια εδώ θα τα καταφέρουν. Έχουμε φτάσει στη Λάκα όπου συναντιούν τα μονοπάτια για το λαζόρεμα πίσω μας και το μονοπάτι Καραγιάννη εδώ. Δεν το φαίνεται, αλλά υπάρχει μονοπάτι εδώ πάνω. Έχουμε κάνει τα πρώτα 400 μέτρα υψομετρικής, 420. Είμαστε στα 1000 μέτρα υψόμετρα περίπου και θα ανεβούμε ψηλά. Πάμε. Έχουμε φτάσει σε ασηματόσχηνη τώρα που θα κάνουμε μια ταβέρσα λίγο επικίνδυνη από κάτω. Εκεί κάτω ξεκινήσαμε στο χωριό. Είμαστε στα 1170. Υψόμετρο θέλουμε άλλα 1300. Άλλα τόσα. Μέχρι πάνω. Τα Βαρδούσια απέναντι. Θα χτυπάει ο ήλιος. Εμάς ακόμα εδώ, ως γνωστόν στο ασέλινο όρος, δεν έχει χτυπήσει ακόμα ήλιος. Και λίγο μυθολογία τώρα, γιατί το λέγανε ασέλινο όρος. Εδώ λοιπόν στην Γκιώνα ζούσε ο Ενδυμίωνας, ένας βοσκός. Ερχόταν το φεγγάρι να τον ευρεί και έμεινε ο κόσμος χωρίς φως, χωρίς σελήνη. Και έτσι λοιπόν το ονομάσανε ασέλινο όρος. Πάντα η μυθολογία μας εξητάρει. Πάμε, συνεχίζουμε. Έχουμε φτάσει σε ένα πολύ απότομο σημείο τώρα. Η θεία μοναδική έχει πάρα πολλά σημάδια, δεν χάνεσαι, αλλά είναι πολύ επιβολή ανάβαση. Δοκιμάζω διαδοχές.
Κοιτάξτε εδώ έναν βράχο πως έχει διαβρωθεί από τον πάγο και το νερό στο πέρασμα του χρόνου. Πολύ εντυπωσιακό. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο. Βρήκαμε την πρώτη μεγάλη χιονούρα. Πάνε, βλέπουμε τις κορυφές σιγά σιγά. Πλησιάζουμε, θέλουμε καμιά ωρίτσα ακόμα. Έχουμε κάνει 4 ώρες, 1300 μέτρα υψομετρική, άλλα 500 μείνανε. Κοντεύουμε στα 1900 μέτρα. Πάμε, συνεχίζουμε. Θέλουμε ακόμα 400 μέτρα υψομετρική. Φαίνονται και οι κορυφές σιγά σιγά. Και να δεις ακόμα κάτω. Πάμε καλά. Φτάσαμε στα 2.200. Άλλα 300 μέτρα. Επίπονη, πολύ ανάβαση. Πάμε πολύ αργό ρυθμό για να το βγάλουμε. Έχω αρχίσει τα πιασίματα πρώτα, αλλά έχουμε δύναμη ακόμα. Πάμε. Είμαστε σε μια πολύ επικίνδυνη σάρα. Γλιστράει πάρα πολύ. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή, παιδιά. Όσο και να έχεις προετοιμαστεί για αυτό το πράγμα, η κούραση βγαίνει. Θυμίζει πολύ έντονα το λούκι του Μύτικα, αλλά είναι πολύ πιο μεγάλη σάρα και επικίνδυνη σάρα. Νομίζω όμως ότι φτάνουμε σιγά σιγά. Φαίνεται και ο ήλιος. Περάσαν σχεδόν 5 ώρες για να δούμε ήλιο. Είμαστε μόλις λίγα μέτρα από την κορυφή, αλλά η κούραση είναι πάρα πολύ δυνατή και έχουμε άλλο τόσο να κατεβούμε. Δύσκολη ανάβαση. Έχουμε βγει στην κορυφογραμμή. Μπροστά μας είναι η κορυφή. 50 μετράκια ακόμα. Τα καταφέραμε, παιδιά. Με πίστη και υπομονή τα καταφέραμε. Δύσκολη ανάβαση, πάρα πολύ. Δύσκολη ανάβαση. Αλλά τελικά όχι ακατόρθωτη. Το κακό βέβαια είναι τώρα ότι πρέπει να κατεβούμε κιόλας. Αλλά ευτυχώς θα κατεβούμε από λαζόρεμα, κατηφόρα. Μόνο χιλιόμετρα θα μαζέψουμε τώρα. Να την κορυφή. Βρισκόμαστε στα 2.510 μέτρα. Είμαστε στην κορυφή της Γιώνας. Μόλις κάναμε το μονοπάτι Καραγιάννη. 6 ώρες περίπου, χοντρικά, με πάρα πολύ κούραση, αλλά τελικά μας βγήκε. Πίσω μου βλέπετε τον Παρνασσό, κάτω εκεί, και λίγο αριστερά πιο κάτω τα βουνά της Εύβοιας. Και από εδώ βλέπουμε
την υπέροχη ορθοπλαγιά και τα βαρδούσια απέναντι. Φοβερή θέα, φοβερή. Αυτό ήτανε. Ξεκινήσαμε κατάβαση. Θα πάρουμε τώρα το μονοπάτι που οδηγεί στο Λαζόρεμα. Έχουμε ακόμα πάρα πολύ δρόμο. Ένα 4ωρο, 5ωρο σίγουρα. Αλλά η ομάδα είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Παρότι την κούραση. Και συνεχίζουμε. Η λάκα που βλέπουμε εδώ κάτω είναι η βαθιά λάκα. Είναι εδώ που έρχονται πάρα πολλοί κατασκηνωτές, στείλουν τη σκηνούλα τους και περνάνε το βραδάκι τους υπέροχα στη φύση. Εμείς συνεχίζουμε. Πάμε να ανεφοδιάσουμε λίγο νεράκι τώρα γιατί μας τελειώνει. Και δρόμο παίρνουμε, δρόμο αφήνουμε. Δεν τελειώνει το σημερινό. Να φτάσουμε κάτω στο Λαζόρεμα για να πάμε στο αμάξι. Όσο τυχεροί είμαστε, βρήκαμε και άγρια άλογα. Κοιτάξτε τα, κάτω εκεί. Πάμε, θα περάσουμε δίπλα τους τώρα άμα μας αφήσουν να τα δούμε λίγο. Έχουμε αφήσει τώρα το βράχινο κομμάτι και μπαίνουμε πάλι στα έλατα, στο δάσος. Θα κατεβούμε μέχρι το Λαζόρεμα για να πάμε προς τα πίσω. Θα βρούμε τη στάνη του Λάζου πρώτα, Λαζόρεμα και μετά σιγά σιγά προς τα πίσω. Εδώ φτάσαμε στη στάνη του Λάζου. Κάποτε ο Λάζος είχε τα πρόβατά του εδώ πέρα, τώρα εγκατάλειψε. Αλλά παραμένει ακόμα σαν φυσικό μνημείο, να το πούμε. Γιαννάρα δύναμη, τι κάναμε σήμερα? Τι άθλος ήταν αυτός που κάναμε σήμερα? Τρέλα. Πραγματική τρελά όμως. Αλλά έτσι είμαστε εμείς, τρελοί. Με αυτά και με αυτά ξαναμπήκαμε πάλι στο μονοπάτι που ήρθαμε το πρωί. Βρήκαμε τη λάκα που συναντήσαμε το μονοπάτι του Καραγιάννη και κατεβαίνουμε τώρα το τελευταίο κατήφορο να πάμε επιτέλους στα αμάξια. Έχουμε ήδη 9 ώρες πεζοπορία και προχωράμε. Σχεδόν 10 ώρες πεζοπορία και φτάσαμε στα αμάξια.
Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, μια κοινοποίηση, ένα like, αφήστε μας τα σχόλιά σας για να έρχεστε μαζί μας έστω και έτσι σε αυτά που κάνουμε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και πάντα ψηλά.